Όλος μου ο κόσμος άλλαξε μια μέρα όταν κάρτες άρχισαν να πέφτουν από παντού. Στην αρχή έμοιαζαν αρκετά ακίνδυνες. Έτσι η παρέα μου και εγώ σκεφτήκαμε ένα καινούριο παιχνίδι. Τότε καταλάβαμε ότι εκείνες οι κάρτες δεν ήταν τόσο ακίνδυνες τελικά. Ήταν γεμάτες με απίστευτη δύναμη από όλο τον κόσμο. Με λένε Νταν και μαζί με τους φίλους μου τη Ρούνο, το Μαρούτσο, τη Τζούλη, τον εκρηκτικό Σον και την Άλις είμαστε οι μαχητές του Μπάκουγκαν! Μπάκουγκαν, ένας στόχος, δύο κόσμοι. Τώρα τι θα συμβεί, δεν πρέπει να χάσεις στιγμή. Είσαι μόνος σου με ένα μόνο σκοπό. Έχεις τη δύναμη να πολεμήσεις για το σωστό μόνο μέσα σου. Κράτα γερά πριν χαθεί, γιατί εσύ είσαι Μπάκουγκαν. Οι μαχητές του Μπάκουγκαν. Είδωλο Μπάκουγκαν. Τι? Wow! Ρε τι ρε με θέα! Αν και η μετακίνηση είναι δύσκολη. Ταξί! Γρήγορα, σε εκείνο το παρτέρι εκεί κάτω! Ναι, πηγαίνουν με το πάσο τους. Αλλά μετά από 6 μήνες κατασκευής και 2 μήνες διαλυμάτων, ακόμα δεν ξέρουμε τι είναι. Μα τι χτίζουν τέλος πάντων. Κυβερνητικά γραφεία. Εγώ θα έλεγα ότι είναι αίθουσα χορού. Ή μήπως γυμναστήριο και σπα. Εγώ λέω ότι δεν θα είναι τίποτα. Όχι και τίποτα. Ένα εμπορικό κέντρο ή ένα ακριβό καφέ θα κατέστρεφε το εστιατόριο των γονιών μου. Και σύμφωνα με την έρευνα αγοράς μου... Έρευνα αγοράς! Τι αστείο! Εσείς με το ζόρι έχετε ελάχιστους πελάτες. Αχ, παλιό! Νταν, άστο καλύτερα. Είναι μια μάχη που δεν θα την κερδίσεις. Αχάριστο κακομαθημένο πλάσμα! Πλάκα έκανα. Μη μου κόψετε για την πίστοση. Είμαι ο καλύτερος πελάτης. Παιδιά, έλυσα το μυστήριο του ουρανοξύστη. Μάλλον είναι το νέο μου σπίτι. Ξέρω. Κι εγώ έπαθα πλάκα όταν μου είπαν οι γονείς μου που θα μετακομίσαμε. Το κράτησα μυστικό για να σας το πω αυτοπροσώπως και να δω τις αντιδράσεις σας. Λοιπόν, θα κάνουμε πάρτι και είστε καλεσμένοι. Όχι! Σιωπή, πεντακεφαλοτέρας! Πίσω! Έχω όπλα εγώ! Τι κάνεις! Άσε με κάτω! Δεν με σπρώχνεις! Πέφτω! Μια πέτρα! Πρέπει να σταματήσω! Όχι στο φορτηγό! Δεν βλέπω! Wow! Αυτό είναι το σπίτι του! Όταν έλεγες ότι έχει πολλά, δεν ήξερα ότι εννοούσες χρήματα. Θα είναι τέλειο να έχεις τόσα χρήματα. Πάρτι, αυτοκίνητα, υπολογιστές, ρούχα. Ναι, και περιμένεις την ουρά για να μπει στο πάρτι. Έλα τώρα, βλακεία. Ξέρεις πολλά πάρτι με τέτοια αναμονή στην είσοδο. Hey, τι κάνει εδώ η μαμά μου? Αυτό δεν είναι καλό. Γεια σου, Νταν. Γεια σου, Ρούνο. Γεια σου, Μαρούτσο. Πώς πάει? Χαίρομαι που σας γνωρίζω από κοντά. Σας αρέσουν τα ρούχα μου? Μοιάζουν με αυτά που φοράς πάντα, Μαρούτσο. Αλλά είναι πολύ ωραία. Μαρούτσο, αυτή είναι η διαδικτυακή σου φίλη. Τι ανακούφιση. Δηλαδή, τη χαρά που σας γνωρίζω, παιδιά. Είμαστε οι γονείς του. Γεια σας. Συγγνώμη που απασχολούμε το τηλέφωνο σας. Καλώς ήρθατε στη γειτονιά. Εγώ είμαι ο Νταν. Εγώ η Ρούνο. Μην ανησυχείτε, παιδιά. Έχουμε την τελευταία λέξη στις οπτικές ίνες. Ναι, αναβαθμίσαμε τα πάντα χάρη σε μια καλή αγοραπολισία. Η γειτονιά του Νταν είναι τόσο φθηνή. Παραλίγο να αγοράσω όλο το τετράγωνο. Ναι, φτηνή.
Μπαμπά, να τους ξεναγήσω στην έπαυλη. Θα κάνω και έναν έλεγχο ασφαλείας. Φυσικά. Σας στο σπίτι σας. Εντάξει, ακολουθήστε με. Αρχίζω αμέσως στην ξενάγηση. Ωραία, εντάξει. Αυτή είναι η είσοδος με την ντουλάπα. Πολύς κόσμος κρύβεται σε αυτή την ντουλάπα. Τεράστιο! Έχω πάθει πλάκα! Το ξέρω. Και οι γονείς μου επιμένουν στη λιτή διακόσμηση. Επιχείρηση κρυφή εισβολή. Στοπ! Τα πλευρά μου. Λοιπόν, πώς και διάλεξε ο πατέρας σου τη φτηνή γειτονιά μου? Μη με παρεξηγήσεις, ο μπαμπάς μου είναι επιχειρηματίας. Ασχολείται με τα ακίνητα. Είδε τη γη φτηνή, γκρέμισε ένα σχολείο για να φτιάξει σπίτια και έβγαλε πάρα πολλά εκατομμύρια. Το σχολείο μου? Τι λες! Απίστευτο! Γκρεμίζει τόσα σχολεία που νομίζεις ότι αυτή είναι η δουλειά του. Πω, αν είχα λεφτά θα το έκανα κι εγώ αυτό. Ναι! Αυτό εδώ είναι το δωμάτιό σου. Για κοιτάξτε εδώ. Wow, εξωπραγματικό μέρος. Νταν, αυτό το δωμάτιο είναι μεγαλύτερο από το σπίτι σου, αλλά δεν είναι το δωμάτιό μου, είναι το μπάνιο. Τι? Ακόμα και το μπάνιο έχει κόλπα. Η μαμά μου συλλέγει αγάλματα και απειλούμενα είδη. Οι καμιλοπαρδάλες είναι ερωτευμένες. Κοιτάξτε αυτό το πάντα. Μεγάλο είναι, αλλά αν θες να πιεις νερό τη νύχτα κουράζεσαι. Είναι φοβερό, φίλε μου. Η τηλεόραση πλάσμα μοιάζει με οθόνη του σινεμά. Ναι, γιατί... Κοιτάξτε. Γεια σας, παιδιά! Πώς μπορέσατε και χωρέσατε όλοι μαζί σε μια τόσο μικρή οθόνη? Σπουδαίο πράγμα η τεχνολογία. Ίσως επειδή είμαστε στο σπίτι του Μαρούτσο. Πώς κι έτσι? Μήπως κάποιος από εσάς ξέχασε να με καλέσει? Τουλάχιστον δεν μπορούσες να μου τηλεφωνήσεις εσύ, Ρούνο? Πω, συγγνώμη. Το ξέχασα εντελώς. Το μυαλό της δεν δουλεύει καλά τελευταία. Αου! Τι σε έπιασε? Επειδή σε είπα χαζή? Δεν θυμάμαι τώρα. Σταμάτα! Γεμιστά αυγά. Και φρεσκοψημένα μπιφτέκια. Η διεθνής κουζίνα είναι τόσο εξωτική. Δεν έπρεπε να φάω πάνω από 16. Τώρα μάλιστα. Μα πού είναι η τουαλέτα? Ναι, είναι κανείς εδώ? Ψάχνω τη γυναικεία τουαλέτα. Τι στο καλό? Αληθινά είναι αυτά? Τι έγινε? Πανέμορφο. Σου πηγαίνει πολύ. Είναι η σειρά των κοσμημάτων μας. Η σειρά των κοσμημάτων σας. Με συγχωρείτε που το φόρεσα, θα το βγάλω αμέσως. Στάσου. Έλα, μπορείς να το κρατήσεις. Και μπορείς να πάρεις κι άλλα. Άλλωστε έχω πάρα πολλά. Αλήθεια? Απίστευτο. Δηλαδή μπορώ να πάρω κι άλλα? Εγώ και οι φίλοι μου τα Bakugan φεύγουμε. Πάμε, παιδιά. Δεύτερος γύρος σε λίγο. Οι μαχητές του Bakugan επιστρέφουν. Γεια! Είμαστε και πάλι εδώ. Σήμερα σας φέραμε κοντά σας το τρομερό μουσικό δίδυμο, τη Jenny και τη Jules. Wow! Η Jenny και η Jules! Γεια σας! Σήμερα θα χορέψουμε ακόμα κι αν δεν αντέξουμε μέχρι το πρωί. Όποιος το ρυθμό ξεχάσει, αυτός θα χάσει. Είμαστε η Jenny και η Jules, το μουσικό δίδυμο. Η Jenny είναι τόσο γλυκιά που μπορώ να ανεχτώ τη μουσική της. Αχ, Jules, καμιά φωνή δεν είναι ωραιότερη από τη δική σου. Πας καλά! Το γκρουπ θα ήταν για τα σκουπίδια αν δεν υπήρχε η Jenny. Τρελάθηκες! Αυτή δεν τραγουδάει καν!
Όλο playback είναι, σου λέω. Α, θα κρατήσει πολλή ώρα αυτό. Και τώρα πείτε μας από πού εμπνέεστε για τη μουσική σας. Από το Bakugan. Το Bakugan. Φυσικά. Είναι ένα παιχνίδι που το παίζουν όλοι. Αχα. Το Bakugan είναι φοβερό. Γι' αυτό ακούγεται σε όλο τον κόσμο. Ναι, ήξερα ότι... Τι? Παίζουν κι αυτές Bakugan? Θα είναι οι καλύτερες. Για κορίτσια σίγουρα. Τι? Α? Ούτε που τις ξέρετε και λέτε πως είναι οι καλύτερες. Βλάκια! Με συγχωρείτε. Να φέρω αναψυκτικά για τους φίλους σας. Ακολουθήστε με. Το σπίτι έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Έχω αρχίσει να πεινάω. Πάμε. Συνεχίζουμε. Είμαστε συγκεντρωμένοι. Δεν σταματάμε. Δεν σταματάμε. Συνεχίζουμε. Ας πάρω μια ανάσα πριν συνεχίσω. Έχω την εντύπωση πως με παρακολουθούν. Ψυχραιμία. Ίσως να μην σε βλέπουν. Ναι, έτσι είναι. Απλώς μην κοιτάς. Μην είναι κρυμμένος. Μήπως να κοιτάξω λιγάκι. Φέρσου φυσιολογικά και δεν θα σε προσέξουν. Αυτό το Bakugan σφύριξε. Ναι. Όχι, με εντόπισαν. Γιατί τραβάει όλα αυτά τα κοσμήματα? Δεν ξέρω, αλλά είναι η τελευταία μας σειρά. Εντάξει. Πηγαίνετε με στον αρχηγό σας. Στον αρχηγό μας? Ναι, σε αυτόν. Θα διαπραγματευτώ. Είμαι ο Άκουος Πρέλιας. Τι? Κουράστηκα. Θέλω να παίξω Bakugan. Βαρέθηκα τη δουλειά. Ναι, ας τα αφήσουμε όλα για να παίξουμε Bakugan. Κοιτάξτε, δεν θέλω να ξανακούσω για το Bakugan. Κι ώσπου να πληρωθείτε, μη βγάλετε κιχ. Καλά. Γεια σας. Κάντε χώρο. Κάντε του στην άκρη. Σπρώξτε λίγο, δεν βλάπτει. Τι κάθεστε εδώ πέρα? Τζένι και Τζούλς, είμαι ο Masquerade. Εδώ δεξιά. Ναι, όχι, αυτό είναι αριστερά. Από την άλλη. Αριστερά από σένα ή από μένα? Μάλλον από σένα. Α, καλά. Λοιπόν, κυρίες μου, τι θα λέγατε για μάχη Bakugan? Μια μάχη Bakugan? Όπως η μάνατζερ δεν μας αφήνει. Θα μας αφήσει, αρκεί να πληρωθούμε. Τζούλς, δεν το πιστεύω. Τι έξυπνη που είσαι. Σίγουρα θα πει ναι. Αυτή ποτέ δεν λέει όχι στο χρήμα. Στην άκρη! Να μην αγγίξουν τα κορίτσια! Τι? Πού πήγαν? Κοίτα εδώ συνδυασμός. Η γατούλα και το δρακάκι. Δρακάκι. Να μην με ξαναπείς γατούλα. Καλά, πολύ ωραίο. Ναι, καλά, πολύ νόστιμο. Αλλά έχουμε και ένα απρόσκλητο Bakugan στο πάρτι. Εγώ απλώς επέβλεπα το χώρο και είπα να μπω μέσα και δεν σε πειράζει, έτσι Ματιούσο, Μαρούτσο! Και δεν μιλάς όπως τα άλλα Bakugan. Δεν έρχομαι πρώτη φορά εδώ. Είχα ξανάρθει πριν από 6 μήνες. Την ξέρω την πόλη. Αρκετά καλά. Αλλά μη σας φορτώνω με λεπτομέρειες. Μια φορά θυμάμαι, είχε πολύ πλάκα. Κάτι πλάσματα με νύχια με έπιασαν πάνω σε ένα δέντρο και... Συγγνώμη που διακόπτω την ενδιαφέρουσα ιστορία σας, αλλά έχετε και άλλους καλεσμένους. Ποιος? Εγώ? Γεια σας, αγόρια. Είμαστε εδώ γιατί θέλουμε να μονομαχήσουμε μαζί σας σήμερα. Γι' αυτό ετοιμαστείτε για μάχη. Είμαστε η Τζένι και η Τζούλς, το μουσικό δίδυμο. Η Τζένι και η Τζούλς! Πω! Wow! Αλήθινα κορίτσια στο πάρτι μου! Ας κάνουμε ένα πάρτι Bakugan, παιδιά. Λοιπόν, σας αρέσουν οι μάχες? Πάντα και παντού! Είμαι έτοιμος! Να ξέρετε όμως ότι είμαι ένας από τους καλύτερους. Με λένε Dan και δεν παίρνω εχμαλώτους. Δηλαδή όχι ακόμα. Όχι! Έχω μόνο ένα μαχητή! Μεγάλη ατυχία, μικρή μου. Λοιπόν αυτό ήταν. Έτοιμος για μάχη, Μαρούτσο? Ναι! Γιατί
αργεί τόσο ο Μαρούτσο? Έρχομαι! Συγγνώμη που άργησα. Βρήκα αυτά στο εργοστάσιο του παπά μου. Wow, εκτοξευτές! Ας τους δοκιμάσουμε. Ναι, εκπληκτικό! Μπρούνο, κοίτα! Εντάξει, αρκετά. Κόψτε τις βλακίες. Μην ανησυχείς, έχουμε και έναν εκτοξευτή για σένα. Ναι, αν και μπορεί να μην τους χρειαστούμε τελικά. Θα ήταν άδικο να έχουμε το πλεονέκτημα. Γιουχού! Μη βιάζεστε, παιδιά. Hey, Jules! Τι τύχη! Φέραμε και τους δικούς μας. Μπαμπα! Λοιπόν, αγόρια, είστε έτοιμοι για ένα φιλικό αγώνα? Είναι κάρτα καταστροφής! Δηλαδή, πίσω από αυτό κρύβεται το Masquerade. Για να δω. Τώρα που το σκέφτομαι, αυτός μου έδωσε την κάρτα. Πρέπει να το καταλάβω ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ταιριάζει τόσο καλά με την εικόνα σας. Μα πώς? Πώς είναι δυνατόν να είστε τόσο χαζές ώστε να σας έχει υποχείριά του ο Masquerade? Υποχείρια? Δεν θα το έλεγα. Ήταν μια δίκαιη ανταλλαγή. Θα πληρωθούμε για να σας νικήσουμε. Τότε ετοιμαστείτε για χορό. Ναι! Πεδίο ανοιχτό! Κάρτα καταστροφής έτοιμη! Κάρτα πύλης έτοιμη! Τώρα ας ξεκινήσουμε τη μάχη. Μπάκουγκαν, σήκω! Υπέροχα! Τι λες για τον Stinglass? Τρέχουσα δύναμη 290G. Κανένα άλλο διαθέσιμο στοιχείο. Εντάξει, στα 300G θα βάλουμε και το Bregas. Να ξυπνήσω δηλαδή. Το χαρακτηριστικό του αντιπάλου είναι η Σαπτέρα. Γι' αυτό διαλέγω. Ματσούτσο! Δεν θέλουμε κάρτα πρόσβασης. Έχω κάτι δικά μου κόλπα. Έχεις κάποιο σχέδιο? Φυσικά! Λέω να τον εμβολήσω. Να τον εμβολήσεις. Λες να πιάσεις. Άκου λέει. Κάνε πίσω να δεις τη μαγεία. Εντάξει τότε, ετοιμαστείτε για μάχη. Μπάκουγκαν, μάχη! Μπάκουγκαν, σήκω! Άκου, ο Σπρέγιας είναι εδώ. Καλά, είναι φοβερό! Wow, Σπρέγιας, είσαι υπέροχος! Ετοιμαστείτε, παιδάκια! Ώρα για δράση! Μάλλον βιάστηκα να μιλήσω. Εντάξει, διαλέξτε μια κάρτα, οποιαδήποτε. Μην μου τη δείξετε. Λατρεύω τις εκπλήξεις. Όπως ο τελευταίος που δοκίμασε αυτό το κόλπο και απέτυχε. Τι κλόουν! Περπατάκι με ξυλοπόδωρα! Χαρακτηριστικό έτοιμο! Ωραία! Έχουμε εθελοντή! Με συγχωρείτε για λίγο! Πάω να αλλάξω! Έβαλα κάτι πιο άνετο. Έτοιμος να σπείρω τον δρόμο! Όπου επιτρέπετε! Τι? Μετέτρεψε το χαρακτηριστικό του σε Σαπτέρα! Αδύνατον! Δεν το έχω ξαναδεί, αλλά δεν είναι αδύνατον. Ο Πρέγιας είναι γνωστός για την αλλαγή χαρακτηριστικών. Νιώθω καλύτερα! Πολύ καλύτερα! Πώς το χαρακτηριστικό του έγινε από άκουο Σαπτέρα θα είναι κάποιο χαζό κόλπο του χαμελέοντα. Αύξηση δύναμης 150G και στις δύο ομάδες. Όχι! Πώς αυξήθηκε τόσο πολύ η δύναμή του? Ευχαριστώ, κυρίες μου. Εγώ δεν θα διάλεγα μια τόσο καλή κάρτα. Τώρα με συγχωρείτε.
Ευχαριστώ, Πρέγιας. Είσαι φοβερός. Μόνο φοβερός. Υπέροχος. Λοιπόν, η παράσταση τελείωσε, αγόρια, πίσω στη δουλειά. Εντάξει, για να σας δούμε. Ένα τέρας εμφανίζεται στο επόμενο επεισόδιο των μαχητών του Bakugan. Αλλά πρώτα, ο Μαρούτσα και εγώ πρέπει να παλέψουμε με το τρομερό μουσικό δίδυμο Jenny και Jules. Είμαι ο Dan. Και αυτοί οι αγκαθωτοί τύποι μου δείχνουν μερικούς τρελούς συνδυασμούς Bakugan που με στέλνουν αδιάβαστο. Τότε ο Drago μου εξηγεί πώς εμφανίστηκαν όλες οι κάρτες Bakugan. Θα απολαύσετε αυτή την ιστορία. Bakugan μάχη! Τα ξαναλέμε!